προκύπτει τις τελευταίες ώρες? Επετεία με βάρδιες. Συνάδελφοι, καλό μεσημέρι. Τι προκύπτει από το ρεπορτάζ? Χαίρετε, Νικήτα, κυρίες και κύριοι. Πρόκειται για ένα φαινόμενο το οποίο δεν αφήνει κανέναν αδιάφορο, αφού τείνει να μετατραπεί σε μάστιγα. Παρότι το ζήτημα της επετείας είναι πολύ λεπτό και αγγίζει ευαίσθητες χορδές της ανθρωπιάς, όπως αγγίζει και εμάς, εντούτοις δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο το γεγονός ότι σε μεγάλες υπεραγορές της Κύπρου και χώρους όπου εισραίουν πλήθη, μαζεύονται καθημερινά ζητιάνοι και προτάσσοντας όσα μέσα έχουν στη διάθεσή τους, ακόμα και τα ίδια τους τα παιδιά, ζητούν από τους πελάτες των καταστημάτων τον οβολό τους για μια καλύτερη ζωή. Το φαινόμενο αυτό μάλλον λαμβάνει τεράστιες διαστάσεις, αφού παρατηρείται ότι ομάδες γκρουπ από Βουλγαρία και Ρουμανία καταφθάνουν συχνά και οργανωμένα στην Κύπρο με μοναδικό σκοπό να ζητιανέψουν και χωρίς κανένα δισταγμό, όπως προείπα, χρησιμοποιούν ακόμα και τα ίδια τους τα παιδιά. Το Sigma Life, σε μια προσπάθεια να αντιληφθεί και να μεταφέρει το πρόβλημα ως έχει, βρέθηκε από χθες το πρωί σε διάφορες υπεραγορές. Συνομίλησε με τους ζητιάνους, με απλό κόσμο αλλά και με υπεύθυνους των καταστημάτων, οι οποίοι, αν και δηλώνουν δυσαρεστημένοι με την κατάσταση, ωστόσο δεν μπορούν να προχωρήσουν σε οποιαδήποτε ενέργεια. Δηλαδή, εκεί που μαζεύεται κόσμος, εκεί μαζεύονται και οι ζητιάνοι. Βεβαίως. Και μάλιστα έχουν ως δόλωμα πολλές φορές και τα παιδιά τους. Βεβαίως. Σύμφωνα με υπεύθυνη καταστήματος, συγκεκριμένος ζητιάνος που συχνάζει σε μια υπεραγορά έχει θεαθεί και σε διάφορες άλλες. Και είναι ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος δηλώνει κουτσός, δηλώνει ότι έχει γυναίκα και παιδί και δεν μπορεί να αντεπεξέλθει. Στην προσπάθεια, λοιπόν, μπορούμε να δούμε και τις φωτογραφίες που μας έχει δώσει ο συνάδελφος, παρακαλώ, ναι. Είναι ο άνθρωπος στη φωτογραφία. Μάλιστα. Στην προσπάθεια, λοιπόν, να ανακαλύψουμε εάν οι επέτες στον χώρο των υπεραγορών αναγκάστηκαν να ακολουθήσουν τον δρόμο της ζητιανιάς ή πρόκειται απλά για απατεώνες, προσεγγίσαμε έναν από τους ζητιάνους και αποσπάσαμε τα στοιχεία της ταυτότητάς του, τα οποία για ευνόητους λόγους φυσικά δεν θα αποκαλύψουμε. Μάλιστα. Είναι εν δράση, κύριε Κατσουνοτέ, όλοι αυτοί οι ζητιάνοι καθημερινά, οργανωμένα πλέον. Τι κάνει η αστυνομία? Η αστυνομία κάνει πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή, κύριε Κυριακό. Ωστόσο, να μου επιτρέψετε, με βάση τα όσα έχει αναφέρει ο συνάδελφος ο Θανάσης, να κάνω μια αρχική τοποθέτηση. Όταν μιλάμε για επετεία, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας τις δύο όψεις του νομίσματος. Από τη μια πλευρά υπάρχει η ανθρώπινη διάσταση, γιατί κάποιοι συνάνθρωποι μας ενδεχομένως από οικονομική ανέχεια να οδηγούνται σε αυτήν την κατάσταση και να εκλιπαρούν για μια έστω βοήθεια. Αυτή είναι η ανθρώπινη διάσταση. Μάλιστα. Από την άλλη, όμως, η άλλη όψη του νομίσματος, έχουμε αρκετές περιπτώσεις, θα λέγαμε, και είναι έντονες οι πληροφορίες που καταφθάνουν στην αστυνομία, ότι κάποιοι, κατ' επάγγελμα πλέον, ζητιάνοι ή επέτες. Κάποιοι εντός Κύπρου ή από το εξωτερικό? Οι πληροφορίες κάνουν λόγο για κάθοδο προσώπων από το εξωτερικό. Ήδη έχει αναφερθεί ο Θανάσης για κάθοδο από Ρουμανία και Βουλγαρία. Οι οποίοι ουσιαστικά, όταν λέμε κατ' επάγγελμα, βασίζεται στην εξαπάτηση των αλτρουιστικών και φιλάνθρωπων συναισθημάτων των Κυπρίων πολιτών, γιατί οι Κύπροι είναι γνωστοί και για τη φιλανθρωπία τους και για την αλληλεγγύη. Άρα, πώς ξεχωρίζουμε τους παράνομους με τους νόμιμους ζητιάνους? Δεν είναι και τόσο εύκολο να τους διαχωρίσει. Ωστόσο, εμείς ως αστυνομία πάντοτε καλούμε το κοινό. Και με αφορμή τα όσα έχουν δει το φως της δημοσιότητας τώρα, ιδιαίτερα αυτές οι φωτογραφίες. Εμείς καλούμε το κοινό σε όλες τις περιπτώσεις να επικοινωνεί με την αστυνομία και να ενημερώνει, κύριε, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πρόσωπο συνοδευόμενος, εμείς συνοδευόμενος ή έχοντας και ένα μωρό μαζί του, γιατί πρόσφατα έχει φτάσει και μια τέτοια πληροφορία. Θα σας πω ότι είχαμε 2 συλλήψεις χθες για αυτό το θέμα. Υπήρχαν και συλλήψεις, μάλιστα. Σημαντικό αυτό. Θα σας το πω αυτό, ναι. Τουλάχιστον να σπεύσει η αστυνομία στη σκηνή και από εκεί και πέρα είναι θέμα καθαρά διερεύνησης, κύριε Κυριακό. Με ποια έννοια? Θα πρέπει να ανακριθούν επιστεμένα τα πρόσωπα αυτά για να διαπιστωθεί κατά πόσο είναι κύκλωμα ή κρύβονται κάποιοι άλλοι ή τους εξωθούν. Και εδώ θα καταθέσω και ένα άλλο σοβαρό ζήτημα, το οποίο ενδεχομένως να μην το έχουμε αγγίξει μέχρι σήμερα. Δηλαδή, δεν αποκλείεται μέσα από αυτή τη δραστηριότητα να υπάρχει και το ενδεχόμενο εμπορίας ή εκμετάλλευσης προσώπου. Και είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει εξετάσει πρόσφατα το Γραφείο Καταπολέμησης Εμπορίας Προσώπου στο πλαίσιο διερεύνησης τέτοιων υποθέσεων που αφορούν επετεία. Ωστόσο, δεν υπήρχαν εκείνα τα στοιχεία ή εκείνα τα κριτήρια που θα μας έδιναν τη δυνατότητα να χαρακτηρίσουμε είτε τα πρόσωπα ως θύματα εμπορίας ή αυτούς που κρύβονται πίσω τους ως δράστες εκμετάλλευσης. Τι σας οδηγεί σε αυτό το πιθανό συμπέρασμα? Αυτό που μας οδηγεί είναι ότι ακριβώς τα όσα έχω δει το φως της δημοσιότητας, οι πληροφορίες που φτάνουν στην αστυνομία είναι έντονες, έχουν διερευνηθεί και να πω ότι χθες το απόγευμα στην Πάφο, λίγο μετά τις 5, συνελήφθησαν 2 γυναίκες ηλικίας 30 και 50 ετών αντίστοιχα από πρώην Ανατολική χώρα και τώρα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να βρίσκονται σε φώτα τροχέας και να ζητούν από τους περαστικούς
να τους εφοδιάσουν με εικόνες, ουσιαστικά χάρτινες εικόνες, εκλιπαρώντας για βοήθεια. Να πούμε ότι συνελήφθησαν, οδηγήθησαν στην αστυνομική διεύθυνση Πάφου, έχουν ανακριθεί επισταμένα. Ωστόσο, από τα μέχρι τώρα στοιχεία δεν προκύπτει να ενεργούν είτε ως κύκλωμα ή καθ' υπόδειξη άλλων προσώπων. Μένουν στον ισχυρισμό ότι ενεργούν αυτόκλητα χωρίς να υπάρχει κάποιος που να τις υποκινεί. Ωστόσο, θα εμπλακεί και το Γραφείο Καταπολέμησης Εμπορίας Προσώπων σε μια προσπάθεια να επιστωθεί κατά πόσον πληρούνται τα κριτήρια ή τα κατά νόμον τεκμήρια για να χαρακτηριστούν είτε ως θύματα εμπορίας είτε ως θύματα εκμετάλλευσης. Στα φώτα του Μεγάρου Νοσοκομείου υπάρχει μια κυρία εκεί, σταματημένη στα φώτα, σταματά τους οδηγούς και ζητά να την μεταφέρουν 3 τετράγωνα πιο κάτω. Στην πορεία, ενώ βρίσκεται στο αυτοκίνητο, ζητά χρήματα. Να σας πω κάτι. Δυστυχώς, αυτά τα πρόσωπα έχουν την ικανότητα να προσποιούνται μάλιστα πολύ επιτυχημένα διάφορες παθήσεις ή διάφορες δικαιολογίες και εδώ θα πρέπει να αναδείξουμε και την ευκολοπιστία μου μας διακρίνει εμάς ως Κύπριος. Άρα, οπότε θα πρέπει να είμαστε και εμείς προσεκτικοί. Ακριβώς. Θα πρέπει να είμαστε και εμείς σε εγρήγορση για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε αν αυτός που είναι δίπλα μας θέλει να μας εξαπατήσει ή πραγματικά έχει την ανάγκη μας. Επομένως, είναι και στο κριτήριο ή στο αισθητήριο το δικό μας να συνειδητοποιήσουμε αν έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος, επαναλαμβάνω, έχει μία ανάγκη ή έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να μας εξαπατήσει. Γιατί όταν βλέπεις ένα κύριο με ένα παιδί, αντιλαμβάνεσαι αμέσως ότι το αίσθημα του αλτρουισμού δουλεύει άμεσα. Μα λέμε, έχουμε έντονο αυτό το αίσθημα, γι' αυτό και οι Κύπροι εξαπατούνται πολύ εύκολα από τέτοιους ανθρώπους, γιατί έχουν και τις ικανότητες και τις δυνατότητες να προσποιούνται ακριβώς ακουμπώντας ευαίσθητες χορδές εμάς των Κυπρίων. Γι' αυτό εμείς ως αστυνομία απευθύνουμε έκκληση στο κοινό να είναι αφενός υποψιασμένο και προσεκτικό σε αυτές τις συναλλαγές και αφετέρου εκεί που διαπιστώσει ότι ενδεχομένως είτε να γίνεται σε οργανωμένη βάση ή να παρατηρήσει ότι μεταφέρονται είτε με μικρά λεωφορεία είτε ως μικρές ομάδες και μετά παραλαμβάνονται. Το πιο απλό πράγμα που έχει να κάνει είναι να σημειώσει είτε τους αριθμούς εγγραφής του αυτοκινήτου ή να μας ειδοποιήσει άμεσα εκείνη τη στιγμή και να επέμβουμε και μέσα στην αστυνομία. Σας τηλεφωνάει, λέει ο κόσμος. Τηλεφωνούν στην αστυνομία και απλά το μόνο που τους λέτε, όχι εσείς προσωπικά, ενώ αυτοί που απαντούν τα τηλέφωνα, είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μπορούμε δηλαδή, να κάνουμε και πολλά, κύριε Κυριακό. Ωστόσο, άρα δηλαδή να συνεχίσει να τηλεφωνά στο γνωστό στο 1460 και μάλιστα μπορεί να παραμείνει ανώνυμος αυτός που θέλει να μας επικοινωνήσει. Και θα ανταποκριθείτε άμεσα. Βεβαίως. Δεν θα τους έχετε στο περίμενο. Δεν θα τους έχετε εκεί να περιμένουν. Είναι δημόσια διαβίωση και δέσμευση.